Συγχαρητήρια και από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Για την προσφορά σου αυτή στα πολιτιστικά του χωριού. Είναι η δεύτερη συνεχόμενη χρονιά που έχεις επιτυχία, έτσι. Ναι, λέμε. Για πες μου δύο λόγια για αυτή την Για τη φετινή παράσταση. Και για τη φετινή και πώς ξεκίνησε μάλλον σαν ιδέα και πώς η επιθυμία στο να προσφέρουμε κάτι στο χωριό, στο να προσφέρουμε ο καθένας κάτι στον τόπο μας. Εγώ ήθελα να κάνω κάτι με το θέατρο. Τώρα τι κάναμε φέτος στη Madame Chouchou, δανείστηκα λόγια από τον Δημήτρη Ψαθά. Η Madame Chouchou είναι του Δημήτρη Ψαθά, αλλά εμείς το κάναμε κάπως κάτι δικό μας, μέσα από τον Λάκη Λαζόπουλο. Το διασκευάσαμε και κάναμε κάτι δικό μας. Δηλαδή προσθέσατε δικά μας στοιχεία, της καθημερινότητας. Δικό σας. Ναι. Στοιχεία της καθημερινότητας, ακούγαμε ατάκες από ανθρώπους και τις βάζαμε στο θέατρο, ατάκες από κομικούς, από φίλους. Τα παιδιά που παίξανε στην ομάδα αυτή, τα παιδιά ξέρω εγώ, ήταν συνεργάσιμα. Πάρα πολύ. Ήταν υπέροχα. Και πέρσι ήταν πάρα πολύ ωραία, αλλά πέρσι δεν είχαμε καλή μικροφωνική. Φέτος ήταν πολύ πιο ωραία, τα παιδιά συνεργάσιμα, τα παιδιά υπέροχα, δώσαν το καλύτερό τους σε αυτό. Πέρσι ποιο έργο παίξατε? Παίξαμε την Θαυμαστή Παλωματού, του Λόρκα. Του χρόνου θα έχουμε συνέχεια. Βέβαια, και πολύ καλύτερα. Θα το καθιερώσουμε δηλαδή. Βεβαίως. Λοιπόν, με την ομάδα μας. Θα μας πούν τα παιδιά σου από δύο λόγια. Άμα θέλουν. Λοιπόν, θα λένε και το όνομά τους. Ποια είσαι? Εγώ είμαι Μαρία Χιμονίδου. Για πες μου για το ρόλο σου, πώς σου φάνηκε? Ήταν πολύ καλό, το ευχαριστήθηκα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Και ένιωσα πως ήμουνα στην εποχή της Madame Chouchou. Λοιπόν, πράγματι είσαι πολύ ωραία, συγχαρητήρια. Εσύ? Λέγομαι Μουρδιάλη Γιαννούλα και έπαιξα το ρόλο της Πεθέρας. Και μέσα από το ρόλο μου νόμιζα πως ήμουν πραγματικά η Πεθέρα που ερμήνευσα. Αυτά, μου άρεσε πάρα πολύ, ναι. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και ελπίζω να παίξουμε του χρόνου κάτι πάρα πολύ ωραίο. Συγχαρητήρια. Η Madame Chouchou? Εγώ λέγομαι Σοφία Τζούλη, έπαιξα τη Madame Chouchou. Στις πρόβες προσπαθήσαμε πάρα πολύ και αυτό που βγάλαμε ήταν πολύ ωραίο, το πετύχαμε και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από το έργο. Ευχαριστώ πολύ και την Βούλα που ήταν ο σκηνοθέτης και μας βοήθησε περισσότερο σε όλα. Μπράβο. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Εγώ λέγομαι Κεχαγιά Αγάπη, έπαιξα το ρόλο η Κατίνα και από αυτό το θέατρο αισθάνθηκα ότι έκανα ένα βήμα για να γίνω ηθοποιός. Σ' αρέσει τόσο πολύ? Ορίστε. Σ' αρέσει το θέατρο? Μ' αρέσει, ναι. Θα ήθελες να γίνεις θεατρινά? Ναι. Μπράβο, σου το εύχομαι. Ευχαριστώ. Εσύ? Εγώ ήμουν ο Ξινός, λέγομαι Θεοδοσιά Δουρίνη και ήταν πάρα πολύ ωραίο το θέατρο και μέσα από το θέατρο γνώρισα τη μαγιά. Σου έλειπε? Όχι. Είσαι μάγκας δηλαδή και στη ζωή σου? Όταν χρειάζεται, Ναι. Λοιπόν, πώς θα κλείσουμε μια λέξη για τον χρόνο? Χρόνο πολύ καλύτερα. Χρόνο πολύ καλύτερα. Σας το εύχομαι. Ευχαριστούμε πολύ. Τι έτσι είναι. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε σήμερα στη γιορτή μας να μας τιμήσετε. Εμείς με τη σειρά μας θα σας ευχαριστήσουμε με τη θεατρική παράσταση Madame Chouchou. Και θα ήθελα να κάνω μία παράκληση. Να κάνετε ησυχία και να παρακολουθήσετε με προσοχή την παράσταση που είμαι σίγουρη πως θα σας εντυπωσιάσει. Και έτσι σας υπόσχομαι ότι θα βρούμε όλοι μας τη Madame Chouchou που κρύβουμε μέσα μας. Παρακαλώ, απόλυτη ησυχία για να ξεκινήσει η παράσταση. Chouchou, Σοφία Τζούλη. Στην Πεθέρα Αλφα Γιάννα Μουρτιάδου. Στην Πεθέρα Β Ελένη Καδίνκου. Κατίνα Αγάπη και Χαγιά.
μαθηματικός. Καταπουζινός Γιώργος Κωνσταντίνου. Ζόρτς Ξένια Κιτσούκη. Δημήτρενα Μαρία Χιμονίδου. Χλέπα Ξινού Έλλη Χρυσοστομίδου. Δημοσιογράφος Ειρήνη Πατούχα. Βοηθός δημοσιογράφου Φωτεινή Μουρτιάδου. Αντωνάκης Χρήστος Καδίκος. Ξινός οι υποφαινόμενοι. Εμέντη Σουσού. Έτσι τη λένε Σουσού. Ναι, βρε. Τρελή είναι. Όχι καλέ, κάτι περισσότερο από τρελή. Είναι μεγαλομανής. Τη Μαντάμ Σουσού, δεν ξέρετε. Βίος και πολιτεία. Βρέτη καημένη Σουσού. Μαντάμ Σουσού. Παναγιώτου. Σνομπαρία. Καλημέρα Σουσού. Τι κόσμος. Καλημέρα. Μα πώς μπορείτε εσείς που είστε τέλος πάντων λιγουλάκι καθώς πρέπει να κυκλοφορείτε εδώ. Να σας μπρόχνει ο ένας, να σας μπρόχνει ο άλλος, να σας τύποι και αμόρφωτοι. Εχθές με πάτησε ένας μέχρι τον αστράγαλο να σας χαρώ και μου έσκησε την κάλτσα. Αξίας βέβαια να αγαπάτε. Έτσι, Α, ο σύζυγός μου είναι πολύ μίζερος. Προτιμά να πηγαίνει με τα πόδια παρά να συναναστρέφεται μέσα στο λαουτζίκο. Δεν είναι για τα λεφτά. Αστείο πράγμα. Αλλά είναι και ο Ριβάτης αν έχει τα ακουστά και τρελαίνεται για πεζοπορία. Πού μένετε εσείς, μαντάμ? Στον Πίθουλα. Δεν ξέρετε τον Πίθουλα? Όχι, δυστυχώς. Κατά πού πέφτει? Ακαδημία Πλάτανος. Πού? Άφωμα κάνει στο πλάταν, γίνεται δέντρο στο στόμα σου. Αστιώτης, όλο το πάνε για μια γυναίκα είναι κοινωνική μόρφωση. Να ξέρεις δηλαδή να δεχτείς στο σπίτι σου τα γαλλικά, δεξιώσεις, πιάνε και τα τιάφτα. Ήρθες. Ήρθα καθώς βλέπεις. Θέλω να μάθω αν φρόντισες να βρεις υπηρεσία για το σπίτι. Καθώς σου επαναλαμβάνω άπαξ και διαπαντός, εάν και εφόσον μέχρι την επόμενη εβδομάδα δεν έχω υπηρεσία, δεν ευθύνομαι για ό,τι γίνει. Θα σπορτιστού και πήρες φόρα. Να έχουν οι τσοκαρίες υπηρέτριες και να μην έχω εγώ μια κυρία. Και την ερχόμενη εβδομάδα που έχω απγέμιντη, ποιος θα σε ελβίδει? Η οικοδέσποινα. Αυτό θα σε έλειπε να γίνουμε και περίγελοι στα μάτια του Πίθουλα. Νομίζεις πως μια κυρία μπορεί να δέχεται αιωνίως τις τσοκαρίες? Άνθρωποι του κόσμου είμαστε. Και σήμερις όλο το πάνε είναι η εμφάνιση και οι σχέσεις. Με αντιλαμβάνεσαι? Να καλέσω εγώ την κυρία Ξινού και να μην έχω έναν άνθρωπο να της ελβείρει ένα λουκουμί. Πήγα μόλις στην Γάνα μου. Μπα και δεν ομιλείς. Μα μ' αφήνεις να μιλήσω? Δεν σε εμπόδισα εγώ. Εν πάση περιπτώσει, ήταν ένας πελάτης σήμερα και έξερα με σχετικό γραφείο του. Και πήγαμε μαζί. Το λοιπόν είχε υπηρέτρες. Και η ανομορογυναίκα θέλησε να τη φαΐ. Φτωχέ άνθρωπε. Άστα, θα έχει έξοδα πολλά. 500 δραχμές θέλει. Και τα τρέμεις στα έξοδα εσύ, ένας καταστηματάρχης όπως πρέπει, να σελβείρει τη γυναίκα του γουρμουνάκι της, σαν τις τσοκαρίες. Παρεκτός και αν προτιμάς να βγαίνω έξω στους εξώπορτες και να σκουπίζω σαν τους λαϊκούς τύπους, τις γυναικούλες. 500 είπες. 500 σου. Θα τις πληρώσουμε. Αστείο ποσό. Είναι πολλά μωρέ γυναίκα. Μη φοβάσαι Παναγιωτάκη, εσύ είσαι ένας αμόρφωτος άνθρωπος που δεν καταλαβαίνει από αυτά. Τα λεφτά δεν έχουν αξία. Ο άνθρωπος είναι το παν. Ο άνθρωπος είναι το παν. Αχ, συμπεθέρα μου τι έπαθα η καψερή. Ήρθε ο γιος μου στο σπίτι και άρχισε να κοδονίσει το πουκάμισό του. Φοβήθηκα. Του είπα, παιδί μου, το πουκάμισό σου. Και άρχισε να μιλάει μόνος του με την κόρη σου. Σοβαρά. Εγώ προχθές περπατούσα στο δρόμο. Βλέπω ένα να κάνει έτσι. Φοβήθηκα. Είπα πάει ο κόσμος. Τρελάθηκε. Δεν μπορεί. Περπατάει. Μιλάει μόνος του. Είπα θα είναι κάποιος χαζός. Μετά βλέπω ένα να ουρλιάζει μόνος του. Στο δρόμο. Είπα έγινε κανένα σεισμός. Ή παντρεύτηκε Κουλιανού. Δεν μπορεί. Μετά
βλέπω ένα να σκάει στα γέλια μόνος του. Είπα, αποκλείεται να γίνει σεισμός. Ούτε παντρεύτηκε η Κουλιανού. Δεν μπορεί, θα το ήξερα. Έφτασα στο σπίτι λαχανιάζοντας και βλέπω την κόρη μου να είναι ξάπλα έξω στο μπαλκόνι και να μιλάει με την κεραία της τηλεόρασης. Α, πάει ο κόσμος. Λες να είναι γενικό. Λες να έπεσε περινόσφορος. Λες να άνοιξε σπραγίδα της αποκάλυψης. Λες να παντρεύσει τη Κουλιανού. Θα τρελαθώ. Κι εγώ στην πεθέρα μου θα τρελαθώ. Πού πήγανε μωρέ εκείνα τα χρόνια που μαζευόμασταν παρέες στα σπίτια και τρώγαμε σαν οικογένεια, τα φοιτητικά, τα πάρτι. Καλά στην πεθέρα μου. Μαζευόμασταν, δεν λέω. Αλλά να, και τότε θυμάμαι που η κυρία Ξινού κοίτασε τον άντρα της κυρίας Νατάσας. Και που η κυρία Καρανάσου είχε κλέψει το δαχτυλίδι της κυρίας Παράσχου. Και που ο κύριος Πάρης χτύπωσε τη γυναίκα του. Και από κουτσομπολιό. Αχ, στην πεθέρα μου, τελικά σε ποιο χρόνο πάμε. Βρε που πάμε, βρε. Ναι, κύριε Πρεσβευτά, εσείς. Ναι, σας ακούω, Πιέν. Βλέπετε, εμείς οι αριστοκράτες δεν μιλάμε με όποιον και όποιον, καθώς αριστοκρατία βλέπετε. Πότε θα έρθετε περί συνδιαλέξεως? Τι είπατε? Σήμερις. Σήμερις έχω press conference με τον κύριο Ποντίφιξ. Ναι, Μίτσο εσύ, να σου κρατήσει ψάρι ο σύζυγός μου. Αστακουδάκι, γαλαίο και παίρνει σε μένα για παραγγελίες, με σχέ. Για πού, κύρα Σουσού? Στο πανόραμα. Τι είναι πάλι αυτό? Κέντρον, κυρά μου, κέντρον του καλού κόσμου. Αλλά φυσικά παρτών, πού να ξέρετε εσείς εδώ κάτω, αστείον πράγμα. Είναι ένα πολυτελέστατο κέντρο, όπου πηγαίνει η αριστοκρατία και τρώγει την πάστα της. Λιγάκι ακριβούτσικα, δεν λέω. Δίνεις κάτι παραπάνω, αλλά την ευχαριστιέσαι. Δεν μου λες, κυρία Σουσού, σαν λιγάκι βλαμμένη φαίνεσαι. Δεν νόησα. Να πας σε κανένα γιατρό, ματάκια μου. Εγώ λέω να πας στην Αγία Βαρβάρα, χρήμας. Φαίνεται θα το έπαιξες από τα γενοφάσκια σου. Πας και έμεινες σε καμιά σκάλα. Καλέ, μήπως σου άνοιξε το κεφάλι και σου αφαίρεσαν το μυαλό. Θα τη σπίνωσα καμιά τυρόπιτα, καλέ. Αστείο πράγμα. Είμαι πολύ καλά στην υγεία μου και μακάρι να ήσασταν κι εσείς. Αφού δεν καταλαβαίνετε από μεγάλα σπίτια, τι να σας κάνω. Ο κάθε κόσμος έχει τους τρόπους του. Οι αριστοκράτες με τους αριστοκράτες και οι φτωχοί με τους φτωχούς. Δεν μας παρατάσσεις με τους αριστοκράτες. Πλάκτηκαν τα μυαλά σου με την αριστοκρατία. Άμα δεν τα χωνεύω κάτι τέτοια. Εσείς δεν είστε, κυρά μου, που χρωστάτε ένα 50 στο σύζυγό μου εδώ και 3 μήνες. Ένα 50 που μαρίδας και δεν μπορείς να το πληρώσεις. Όξω από εδώ. Με το λοιπόν τις πέταξε έξω. Τις δύο τις συμπεθέρες. Ναι, μα το Θεό. Που λες Καλά, άσε τώρα το παρατόριο. Στάσου να δεις κυραντονάκι μου. Εκεί που μιλούσε μόνη της να το πρεσβευτεί στο κινητό της, ξαφνικά χτυπάει το κινητό της. Κατάλαβες, κυραντονάκι μου. Μιλούσε μόνη της, με κλειστό τηλέφωνο. Τι με λες ρε παιδί, εγώ την άκουσα που συναντήθηκε με τον Μουσολίνη. Και τι Παρίς του είπε? Τι? Εσείς δεν είστε αυτός που επισκέπτεται τα φτωχάκια τους ορφανούς? Ναι, απάντησε η πριγκίπισσα. Και εσύ Παρίς του είπε? Τι? Εσείς δεν είστε αυτοί που επισκέπτεται τα φτωχάκια τους ορφανούς? Ναι, απάντησε η πριγκίπισσα Νταϊάννα. Έχω κάτι τρίπια σόβρακα του Παναγιωτάκη, κάτι τρίπια σόβρακα του. Θα σας τα δώσω να τα πάτε στους ορφανοτρόφους. Τις τα έδωσε στα χέρια και στο επόμενο ταξίδι Νταϊάννα θα το δώσει. Καλημέρα σας. Μέρα. Κύριε Τζορτζ, εσείς που λες πράγμα, κάθεστε στην πλατεία. Όσο να πείτε, βλέπετε ανθρώπους παραπάνω από εμάς. Για πείτε μας σας παρακαλώ στη συμπεθέρα μου, μήπως είδατε το γιο μου να κρυφομιλάει με τη Γιασεμί? Εγώ τώρα να πηγαίνω. Εγώ το έμαθα από την κυρία Σουσού. Ήρθε και μου είπε, είδατε τι γίνεται στις τσοκαρίες. Μα δεν μπορεί να υπάρχει λίγη αξιοπρέπεια στο λαουτζίκο. Βλέπω κάτι ξενύχια, κάτι τσεπορταρίσματα κυρία Μαρίκα μου, κάτι σούξου μουξου του γαμπρού σου με την πτωχή τη Γιασεμί. Αναστασώθηκα. Είπα κι εγώ, δεν έχω τίποτα άλλο από τη τιμή της Γιασεμούλας μου. Αυτό θα θέλουμε να έχουμε και τέτοια.
Η αλήθεια είναι ότι κάτι είδα κι εγώ. Αποκλείεται. Αν υποψιαστώ ότι ο Μιχαλάκης μου με τη Γασεμή, θα τον γιορτάσω. Αχ, καλή μου γείτονη, να μωρέ. Ψάχνουμε την καημένη του σου μια υπηρέτρια. Κουράζεται πολύ και τη λυπάμαι, μωρέ. Έχω μωρέ την ξαδέρφη μου την Κατίνα. Κι εγώ κορίτσι, να στη βολέψουμε. Άντε κύριε Αντωνάκη, μου κάνε κάτι. Αν υποπτευτώ ότι στη σου θα αποκτήσει υπηρεσία, θα ξελογιαστώ.Ήκωσε το όνομά μου. Εμείς θα πηγαίνουμε. Κοίτα Σαργάνο, κοίτα τι σου έφερε η Κατινίτσα, εξετάζεται κύριε Αντωνάκη. Και πώς σε λένε? Κατίνα, κυρία. Πρώτον, δεν μου αρέσει το όνομά σου. Η υπηρέτρια μιας κυρίας καθώς πρέπει δεν μπορεί να έχει το όνομα μιας στοκαρίας. Θα σε φωνάζει το λοιπόν Μαρή. Μαρή, γιατί? Σιωπή. Οι υπηρέτρες έχουν ορισμένα ονόματα και δεν μπορείς να κάνεις πράγματα του κεφαλιού σου, να λέγεσαι όπως σου αρέσει. Υπηρέτησες πουθενά αλλού? Όχι, κυρία. Πρώτη φορά λοιπόν είναι που θα υπηρετήσεις. Ευτυχώς και έπεσες σπίτι καθώς πρέπει. Το χ. Θα σκουπίζεις, θα πλένεις, θα με βοηθάς στην πουγάδα, στη άντρα του σπιτιού και τα πιάφτα. Τρως πολύ. Δόξα σοι ο Θεός. Δηλαδή, Και δυο και τρία πιάτα. αστείο πράγμα. Αυτές είναι κακές συνήθειες τις οποίες θα ξεχάσεις. Ακούς? Δηλαδή δεν θα τρώω. Θα τρως ανόητη, αλλά το πολύ φαΐ δεν είναι καθώς πρέπει και εξάλλου παχαίνεις. Να αντιλαμβάνεσαι. Πόσο μισθός είπε ο κ. Αντωνάκης? 250 δραχμές το μήνα. Όταν σε ρωτούν οι γείτονες εδώ τριγύρω πόσα παίρνεις, σου επιτρέπουν να λες 500. Αχ, σας ευχαριστώ. Εννοείται όμως πως θα παίρνεις 250. Μάλιστα, κυρία. Όταν σε ρωτούν τίποτα της περιφραγητού, θα δίνεις πληροφορίες πως έχουμε αρνάκι και ουσιαίως αν έχουμε φασολάς. Καθότι μια κυρία μαγειρεύει ό,τι θέλει και δεν δίνει λογαριασμό σε κανέναν. Και η υπηρεσία πρέπει να απαντάει είτε κρέας, ψαρικό, τσιπούρα, γλώσσα είτε σγαρίδες από το κατάστημα του κυρίου σου. Αν σε ρωτούν κάτι και δεν ακούς καλά ή δεν καταλαβαίνεις, δεν γουρλώνεις τα μάτια και δεν θα λες έλα στα γαϊδούρια. Θα σκύβεις λιγάκι, θα χαμογελάς με χάρη και θα λες «Παρδόν, δεν σε συνόησα, επαναλήψετε το μου σας παρακαλώ». Κατάλαβες? Μάλιστα, κυρία. Αύριο έχουμε δεξίωση. Μάλιστα, κυρία. Λοιπόν, πρόσεξε καλά. Μόλις χτυπά την πόρτα κανείς από τους καλεσμένους, θα ανοίγεις την πόρτα και θα ρωτάς το όνομά του. Ας πούμε πως θα είναι ο κύριος Ζόρις. Θα έρθεις στο σαλόνι και θα λες ψηλοφόνος «Ο Μουσιού Ζόρις». Ας πούμε πως είναι ο κύριος και η κυρία Καλιακούδη. Θα έρθεις στο σαλόνι και θα λες «Μουσιού και Μαντάμ Καλιακούδη». Οι νόησες? Μάλιστα, κυρία. Εμφανίστηκε και ένα μηχανοκίνητο, να δεις πώς το λένε, τηλεόραση. Θα μας πάρει και θα μας δείχνει σε όλη την Ελλάδα. Θα δει επιτέλους σε όλη η Ελλάδα τη μεγαλύτερη σνοβαρία. Ωραία, ωραία. Θα γνωρίσω κι εγώ το μηχανοκίνητο. Θα γνωρίσω τα τηλεόραση. Κυρία Δημήτρινα και κυρία Κλέβα. Να περάσουν. Μουσιούζας! Να περάσει. Μαρή! Αμέσως, κυρία. Σε έλβηρε το γλυκό. Μάλιστα, κυρία. Γλίγορης. Τι τραβώ με αυτή την υπηρεσία. Παίρνει του κόσμου τα λεφτά, τρώει του κόσμου τα φαγητά και όρεξες για δουλειά τίποτα. Καθώς την είδα σε ένα σπίτι του Πολυλακίου, της έδωσε παραπάνω μισθό και εννοήσατε. Αλλά δεν είμαι ποσός ευχαριστημένη. Καλή χώνευσης. Καλή χώνευσης! Καλή χώνευσης! Καλή χώνευσης. Δεν μου λες, κυρία Σουσού. Σαν λιγάκι παλαβή είναι η δούλα σου. Τι εννοείς? Γιατί ξεφωνίζει μόλις μπήκανε μέσα στο σπίτι? Και δεν είναι μόνο αυτό. Προχτές, η Ρώση που είναι η κυρία σου και τι μου απάντησε. Φέρνει το μπάνι του στον ατμό και προχτές πάλι. Κατέψουμε το σκύλο. Πάλι το ίδιο μου είπε. Αν το άλλο, τη ρωτώ μια μέρα. Τι μαγείρεψες καλό μου και τι μου απαντά. Αρνάκι φρικασέ. Και έπειτα από λίγο βλέπω να βγάζει κάτι σαρδέλες και να τις δίνει στον κύριο Καραβαγγέλη τον Άπολο. Και την άλλη μέρα την ξαναρώτησα. Τι καλό μαγείρεψες και τι μου είπε. Αρνάκι φρικασέ. Και το μεσημέρι που χρειάστηκε να το βελώνει και ήθελα να σας το ζητήσω, σας είδα στο τραπέζι και την τρώγα
εμφανίστηκε η καψογενής της με το συμβολιογράφο του κύριο Ανδρέα και της είπαν πως κέρδισε 3 δισεκατομμύρια δραχμές. Τι μου λες, κυρία Δημήτρινα, τι σου είναι βρε παιδί μου η ζωή? Ναι, δεν. Αχ, άραγε υπάρχει Θεός. Εγώ λέω ότι υπάρχει. Μα είναι δίκαιος. Πώς εμένα δηλαδή να μου βγαίνει η γλώσσα μια πύχη να οικονομήσω των επούσιων. Ο άλλος δεν είναι χαζός μεγαλομανής και να κληρονομάει 3 δις από κληρονομιά. Κατά πώς λες εσύ ότι υπάρχει, έπρεπε να ρίξει και μια ματιά στο βίθουλα. Εμάς κοιτάει μορατός. Τι τον παίρνεις μωρό τον Θεό? Αυτός είναι στον ουρανό και έχει να κουμαντάρει τόσα μιλούνια αστέρια. Βάλε με το μυαλό σου. Πόσα είναι? Και πόσα πάλι πίσω από τα αυτά και πίσω από τα αυτά άλλα πόσα, το οποίο δηλαδή αμέτρητα. Το λοιπόν όλα τούτα θέλουν κουμάντο. Βλέπεις τον τίλιο? Βλέπω. Βλέπεις το φεγγάρι? Βλέπω. Τρακάρετε ποτέ? Όχι. Ποιος το κουμαντάρει? Καλησπέρα κύριε Παναγιωτάκη. Γύρισε κυρία Σουσού? Τι μάθαμε κύριε Παναγιωτάκη, κερδίσατε λέει περιουσία μεγάλη. Αχ, είδες κυρία Σουσού, το πίστευε και σε αυτήν ήρθαν τα λεφτά. Αχ, που να με τα κέρδισε, μ' άξιζε αργά μου και έπλεξε με ένα κύριο με τα όλα του, κύριος του καλού κόσμου. Μαρή, Μάλιστα κυρία. γνωρίζεις από πρωτόκολλα. Μάλιστα κυρία. Έχεις περγαμηνάς. Η κυρία εννοεί? Εννοώ παρελθόν. Ακούω. Ο πατέρας μου κυρία ήταν υπηρέτης της οίκους πρωθυπουργών. Η κυρία διατάσσει? Πίστην. Η κυρία την έχει. Τυφλή υπακοή. Η κυρία την έχει. Αυστηρότητα. Η κυρία την έχει. Σε διορίζω κέρβερο των ανακτόρων μου. Αύριο θα κάνω δεξίωση. Θα έρθουν όλες οι κυρίες του Κολονακίου. Η κυρία Ξινού, κυρία Καλιακούδη, κυρία Μαρίκα, κυρία Πανωρέα. Αύριο θα τσακίσω όλη τη σνομπαρία του Κολονακίου. Η Μαντάμ Σουσού έρχεται. Σούτσι μου, ομολογώ πως είσαι το πιο τέλειο πλάσμα του κόσμου. Μοντιέ Μινάς, περικαλώ. Ξέρεις κάτι Μινάς, θα κάνω δια των εξόδων μου ανασκαφές. Θα λάμψουν όλοι οι αρχαιοκάπηλοι. Πλάτων, Αριστοτέλης και τα τιάφτα. Σούτσι μου, τι είναι αυτά που λες? Θα χρειαστούμε λεφτά για το χρηματιστήριο. Θα τσακίσουμε όλες τις μετοχές στο Κολονάκι. Όλες αυτές οι κυρίες του Κολονακίου θα έχουν να λένε για τη Μαντάμ Σουσού που τις άρρωσες. Θα λένε τέτοιο πράγμα και η κυρία Ξινού. Πρώτη. Τότε πάρε όσα θέλεις Μινάς και να τις εξοντώσεις. Καλησπέρα. Ό,τι μεγαλεία κυρία Κατακουζινέ, πώς μπορείτε με αυτή τη λοξή γυναίκα? Μινάς, ποια είναι η κυρία? Η κυρία Ξινού, η πλουσιότερη κυρία του Κολονακίου. Σούτσι μου, δεν γνωρίζει την κυρία Ξινού? Χαίρομαι πολύ, μαντάμ. Τη ξέρω. Είναι η κυρία που έμενε στο βίθουλα και μάλιστα την κορόιδευα να είναι το μεγαλύτερο ψώνιο. Γνωρίζετε, κυρία μου, τον αρχαιοκάπηλο Πλάτων? Το Πλάτων, δεν ξέρω. Ναι, αυτός που έγραψε τους διαλόγους, τα συμπόσια και τα τιάφτα. Πρώτη του ξαδέλφη είμαι. Αυτός μου είπε να κάνω τις ανασκαφές. Μα αυτός ήταν το... Μόνο αυτό δεν έγινε ακόμα. Άκου να μου έρθει 90.000 ρεύμα. Τώρα θα μας βάζει να πληρώσουμε και το φως από το φεγγάρι. Λοιπόν, κομμένο από εδώ και μπρος, το φεγγαράκι μου λαμπρό, φέγγε μου να περπατώ. Τώρα θα λέμε, φεγγαράκι μου λαμπρό, πόσο θέλεις για να δω? Τι είμαστε μωρέ, 90.000 ρεύμα. Οι φούρνοι του Νταχάου είμαστε, εκεί που στείλανε οι Γερμανοί τους ανθρώπους για να τους κάνουν σαπούνια. Και εσείς φαίνεστε ότι την τρώτε πολύ. Είστε πολύ χοντροί. Πώς θα ξοδεύετε για να φάτε? Από το σχολείο σας θυμάμαι πώς ήσασταν. Θυμάστε που η καθηγήτρια σας ανέβασε ζυγαριά και σας έδειχνε σε όλα τα κορίτσια και έλεγε να το καράβι φορτωμένο με μπριζόλες. Και σας έβαλε στο κουβούκλιο με τον αθμό. Αν σας έχνε και ένα κήπο κνόρ θα γινόσταν αστιμότατοι. Τα δικά μου θυμάστε μωρέ κυρία Ξινού. 3 χρόνια είσαι νεότερη από μένα και πήγες στην Ελβετία, τράβηξες τα χείλη σου με πλαστική και έγινες αποκοιμάστρια εξατμίσεων. Και έκανες να κάτι χιλάρες. Θυμάμαι που σε νοικιάζανε στα πάρτι για να σβήνεις τούρτες. Λίγο να φυσήξεις, αμέσως πνευμονία παθαίνει ο άλλος. Αχ κύριε Ζόρς μου, 3 μέρες μόνο γιαούρτια τρώω. Γιαούρτια, αλλά πόσα γιαούρτια? Η υπερορία χτυπάω στη βέλτα για να σε προλάβω. Η υπερορία χτυπάω στη βέλτα για να σε προλάβω. Αφού οι εργάτες ετοιμάζονται να σου κάνουν διάβημα για να σταματήσει τη δίαιτα. 43 γιαούρτια έφαγες εχθές. Τα ψυγεία έχουν πάθει μελαγχολία και πηγαίνουν στα τηλεπαιχνίδια για να τους δώσουν για δώρα. Μα αφού πεινάω πολύ.
Μπορείς ή πεινάς να ολυρώσει μαζί. Εγώ να πηγαίνω τώρα. Δεν προλαβαίνεις. Έχω μαγειρέψει να φάμε αρμάκι Versace, μανιτάρια Yves Saint Laurent, σε καταπληκτικά πιάτα κουκάι, με υπέροχα μαχαιρουπύρινο αρρώσι και χαρτοπετσέτες ρίτσι. Το δε ψωμί είναι Νίκος. Φάθησε. Τα μάθατε. Βγήκε ένα κουτί που λέγεται τηλεόραση. Τη ξέρουμε και ταύτη. Από τα Σελβετίας δεν έρχεται. Εγώ λοιπόν θα την ξεπεράσω. Εγώ την είδα στο καφενείο. Τι φορούσε? Φορούσε τα γέρπερ καμενέα όπως εγώ. Σούζη μου, η τηλεόραση είναι ένα μηχάνημα που δείχνει τι γίνεται σε όλο τον κόσμο. Μιλάς θέλω αμέσως αυτό το μηχάνημα. Βγήκε μία και μου έλεγε να παίξω λότο και προπό. Μετά μου δείξανε δρόμους, γέφυρες, εργοστάσια, νοσοκομεία, ποτά. Αφού νόμιζα θα ανοίξω την πόρτα μου και θα δω την Ελβετία και το ουίσκι κατσάρ. Ρε εσείς, τι είναι η Ελλάδα? Ένα μπουκάλι κατσάρ. Α, πάει ο κόσμος. Θυμάμαι που κατέβαινα στις παρελάσεις και έβλεπα τους ανθρώπους που ενώνονταν μεταξύ τους. Τους ένωνε ένας κοινός στόχος. Πήγαινα να δω και το γιο μου που ήταν πρώτος στη γραμμή και καταλάβαινε ότι ήταν μαθητής. Γιατί από τους βαθμούς του δεν μπορούσα να καταλάβω. Ήταν σαν να μου έδιναν τις θερμοκρασίες του βορείου πόλου. 3-4, 3-4. Και όταν πήγα να τους πάρω από τους καθηγητές του, τους λέω: τι μου δίνετε μωρέ, τις θερμοκρασίες της Ισλανδίας? Καλησπέρα. Αχ Γιώργο, θέλω να φύγουμε, να πάμε στην Αθήνα. Γιατί? Γιατί με θύμισε ένα κουνούπι χθες το βράδυ. Τρέλη είσαι, κουνούπι ήταν. Τι ήθελε να σου κάνει? Να σου χαϊδέψει τα μαλλιά. Αυτός είναι ο πρόεδρος του κουνουπιού. Να τσιμπάει εδώ, να τσιμπάει εκεί, να τσιμπάει παραπέρα. Μα ούτε εκεί πήγε, ούτε παραπέρα. Μα εμένα τσίπαγε συνέχεια. Γιατί δεν το άνοιγε την πόρτα να φύγει? Μα αν άνοιγα την πόρτα θα μπαινε και τάρα μέσα. Και πώς ξέρεις ότι είχε κι άλλα έξω? Μόνο θα ήταν το κουνούπι. Μπορεί να ήταν ορφανό, γι' αυτό σε τσίπαγε. Εσύ και δεν σε τσίψε τότε. Ήρθε μια με τσίπησε και του είπα: αυτή είναι υπεύθυνη για την πόρτα. Τώρα συζήτηση για τα κουνούπια θα ανοίξουμε. Ακούστε να δείτε, είπε ο κύριος Τρικούπης. Δεν θα μπορέσουμε, πρέπει να προσπαθήσουμε. Αυτός ο πληθυντικός αριθμός, ότι όλοι μαζί το ίδιο πράγμα κάνουμε. Έφαγα εγώ τα χρόνια μου στη γραμματική του Τζαρτζάνου για να έρθει ο Τρικούπης να μου τα γκρεμίσει όλα. Πρέπει να κάνουμε θυσίες, λέει. Να κάνουμε ποιοι? Εσύ θα κάνεις θυσίες. Ποια θυσία? Του Αβραάμ, του Ισαάκ, καμία. Λοιπόν, γιατί λες κάνουμε? Πες, κάνετε. Εγώ δεν θα κάνω. Οι εξουσίες δεν θα κάνουν. Πες μία θεία μου θα κάνει λίγο, εσείς θα κάνετε. Α, εγώ δεν μπορώ να κάνω θυσίες. Εγώ μπορώ να μετράω τα αστέρια, να βάφω τα νύχια μου, να παίρνω σολάκια. Μπορείτε εσείς κυρία Σούζη μου? Εγώ εξέβρα φυσικά τον κύριο Τρικούπη από κοντά. Εμένα όμως δεν μου είπε τέτοιο πράγμα. Εμένα μου είπε πως οι μετοχές που έβαλε ο Μινάς στο χρηματιστήριο έφτασε στο limit up. Ποιο χρηματιστήριο, Σούζη μου? Το χρηματιστήριο έφερε κράκ. Έφερε κράκ το χρηματιστήριο. Κράκαν μόνο τα κοράκια. Εσείς και την κυρία Ξινού θέλατε πως ο κύριος Κατοκουσινός κοροδεύει την κυρία Σουσού. Πως δεν έβαλε τα λεφτά στο χρηματιστήριο. Να σκοπεύει να φύγει ο κύριος στην Αμερική. Σταματήστε πια. Εγώ λυπάμαι το καημένο του Παναγιωτάκη. Πίνει κάθε μέρα. Είναι σε άσχημη κατάσταση. Παναγιωτάκης, ο φτωχός. Αχ, κυρία Σούζη μου, ρίξτε μια ματιά του καημένου. Θα πρέπει να σας αγαπούσε πολύ μαντάμ για να είστε εσείς ευτυχισμένοι. Μια μαντάμ Σουσού, μόνο ένας κατακοσμινός την κάνει ευτυχισμένη. Είμαστε από την τηλεόραση. Πριν πάρω συνέντευξη από τις κυρίες, θα διακόψουμε για το δελτίο των 8. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τις ειδήσεις θα σας πω εγώ, έτσι για να συνέλθετε λιγάκι. Πολιτική επικαιρότητα. Στη θέση της τρύπας που είχε ανοιχτεί για να ξεκινήσει τα καινούργια έργα του μετρό, ένας μεγάλος πλάτανος είχε απλώσει τα κλαδιά του. Αύριο ο κύριος Υπουργός θα εγκαινιάσει το πλάτανο, το θεωρεί έργο του. Ο κύριος Πρόεδρος Αντιπολέψεως κατηγόρησε ανοιχτά τον κύριο Υπουργό ότι οι ρίζες του πλάτανου πήγαν όταν αυτός ήταν πρωθυπουργός και
επωνυμία τα τρία αδέρφια. 3 νεκροί, 6 τραυματίες στο αεροπορικό του στοίχημα που έγινε χθες στη Ζιμπάμπουε. Ένας νέος σκότωσε τη γυναίκα του επειδή την αγαπούσε. Είστε έτοιμοι? Πανέτοιμοι. Μια Μαντάμ Σουσού είναι πάντα έτοιμη περί αυτών των περιστάσεων. Θα κερδίσετε ένα πλυντήριο πιάτων αν απαντήσετε στην εξής ερώτηση. Τι φώναξαν οι Έλληνες κατά τη διάρκεια της Επανάστασης του 21 στη μάχη των Δερβενακίων? Φώναξαν πρώτον, τι στενά σόκακα είναι αυτό που μας έφερε να πολεμήσουμε? Δεύτερον, εδώ δεν κυκλοφορεί ούτε γαϊδούρι? Ή τρίτον, ζήτω η Επανάσταση του 21? Εγώ δεν ξέρω τι είπαν αυτοί. Δεν ασχολούμαι με στενοσοκάκια. Ρωτήστε με περί πρεσβευτών, περί υπουργών να σας απαντήσω. Εγώ λοιπόν θα τσακίσω και την τηλεόραση. Ποιος έφευρε το τηλέφωνο, ο Γκράφα Μπέλ, ο Ανδρέας Μπάρκουλης ή ο Στέλιος Καζαντζίδη? Αχ, καλή κυρία τηλεόραση. Εγώ δεν ξέρω ποιος εφεύρε το τηλέφωνο. Αυτό που ξέρω είναι ότι μία μέρα περνούσα από ένα στενό και είδα τον κύριο Μπάρκουλη να ξεδαιμονίζει τον κύριο Καζαντζίδη. Έχετε ακούσει για τηλεπαιχνίδια? Στα τηλεπαιχνίδια ξέρω ότι δίνουν δώρα πλυντήρια. Μία οικογένεια στο Εγάλεο κέρδισε 18 πλυντήρια γιατί φώναζε «Τσάο, μπράβο». Και τώρα, αγαπητοί φίλοι και φίλες, θα χορέψουνε ταγκό. Δεν ήμουν άξιος για τόσες υψηλές τιμές. Ήθελα να διπλασιάσω την περιουσία σου για να έχεις μια κολοσσία πρίκα όπως αρμόζει την υψηλή κοινωνική μας θέση. Σούζι μου, ο τρόπος που διάλεξα να διπλασιάσω τα χρήματά μας δεν ήταν ο καλύτερος. Δηλαδή μιλάς, εγώ σου είπα να ανοίξεις κανένα βιομηχανίων. Ναι, Σούζι μου, πολύ σωστά. Όμως εγώ δεν σ' άκουσα
και έπαιξε στο χρηματιστήριο και πάνε όλες οι Και μετοχές. τώρα, αγαπητοί φίλοι και φίλες, παρακολουθήστε στη ζωντανή μετάδοση ένα οικογενειακό δράμα. Ήθελα να λένε όλοι πως η Μαντάμ Σουσού σου άρεσε το χρηματιστήριο της Ελλάδας όλης. Και το είπαν αυτό. Όχι, Σούζη μου, γιατί το χρηματιστήριο μας τσάκισε. Έξω από τα μηνάς και να μην σε ξαναδώ μπροστά μου. Παναγιωτάκη, εσύ δεν σε πρόσεξα. Δεν μπορείς να το κάνω, πώς μπορείς να το κάνεις, θα μην κουμπιτώμα. Ελπίζουμε του χρόνου να είμαστε πολύ καλύτεροι. Είμαστε ερασιτέχνες και ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε.